να την αποφύγω. Άφησα τους γονείς μου να με παντρέψουν. Επειδή ήταν αδύνατο να διαβάσω τα μαύρα γράμματα που γράφει η μοίρα εις το κρανίο μας. Πώς λέει. Αλλά και μία φρονιμάδα έκανα ως φαίνεται. Δεν αποφάσισα να ξαναπαντρευτώ. Κατόπιν της φρονιμάδας αυτής, η Δευτέρα μορία. Ο γάμος της κόρης. Ήταν επίσης άφευτος. Αλλά αν η κόρη μου ενηφέρει το ένα νεότερο, θα έκανα λιγότερα παιδιά και θα είχα κι εγώ λιγότερες φροντίδες. Αν ο γαμπρός μου ήταν ναυτικός, πάλι θα άλλαζα τα φαρμάκια. Δεν θα είχα κατσίκες και προβατίνες να δώσκω και μια γαϊδουρίτσα να φορτώνω για να πηγαίνω κι εγώ κάποτε καβάλα να ξεκουράζουνε. Ελεηνό ξεκούρασμα. Τι εσωτερία βρίσκω. Το να μην έχει γεννηθεί κανείς ποτέ ή να έχει αποφάσει την ώρα. Γιατί η Σόβια φέρνω τα δεσμά της κυρίας. Η Σόβια γράφει τα σκλάβα στο γαμπρό. Συνά, ορνηθοτρόφος, χειροποσκός, γιδοποσκός και συγχρόνως τώρα μάνα για 7 παιδιά. Εκτός από το μικρό που το φυλάζει ακόμα η μάνα και αυτό που έχει στη κοιλιά της. Κάθε πρωί να βγάζω νερό, να γεμίζω τη στέρνα, να ποτίζω τα λαχανικά της πλάστης και τα να βγάζω μια μοσχή την κατσίκα με τα ρήφια της, την προβατίνα με τα αρμάκι της, να οδηγήσω τη γαϊδουρίτσα με το πουλαράκι της στα χωράφια να βόσκει και κατά την εσπέρα να βγαίνω πάλι να μαζεύω όλα τα ζωντανά. Να σέρνω μαζί μου και 2-3 τα εγγόνια μου, τα πιο ζωηρά, να τα κυνηγάω από εδώ και από εκεί για να κάνω φρόνημα. Και να ντύσω, να ανοίξω, να χτενίσω, να ταΐσω